Πλην την σοφήν διδάσκαλον ο όχλος ο λυσόδης παρορμηθής εσπάραξε ζώσαν. Τρικυμιώδης θάλασσα ή της μένεται και ίκτον αγνοεί. Καθώς περί το σώμα σου αθλία είδες φίλοι να μένεται ασίγητος ο πόντος και οργύλη των λυσοδών να έρεται κυμάτων η βοή. Πικρά ειν εις τους έχοντας η μεγαλοφυΐα, οι τύρανοι τους μάχονται, η τύχη τα στοιχεία. Κατόπιν αυτών άγριος οφθόνος η λακτή. Του ουρανού ολέθρια είναι εις αυτούς τα δώρα, κι ίσως η του βίου των ευτυχεστέρα ώρα, αυτή είναι του θανάτου των η ώρα η φρικτή. Και τώρα στην καθομιλουμένη. Όμως την σοφήν διδασκάλισσα την κατασπάραξε ζωντανή ο λυσασμένος όχλος, φανατισμένος από επιτίδιους. Έμοιαζε όχλος με τρικυμισμένη θάλασσα που βρυχάται όπως τα άγρια θηρία και δεν αισθάνεται κανέναν ήκτο. Όμως γύρω από το σώμα σου, καημένοι φίλοι μου, είδες να ορίεται ασταμάτητα όχλος και να σηκώνει στον αέρα κύματα μίσους. Οι κατέχοντες στην εξουσία δεν ανέχονται τους ευφυείς ανθρώπους. Τους πολεμάνε οι τύρανοι απανταχού της γης, αλλά και η τύχη και τα κακοπιά στοιχεία. Και μετά από αυτούς άγριος λυσομανάει ο φθόνος. Τα δώρα του ουρανού που κατέχεις εσύ είναι επικίνδυνα για την εξουσία τους. Η πιο ευτυχισμένη ώρα είναι για αυτούς η ώρα που εσύ φρικτά πεθαίνεις.